Αγαπητοί φίλοι, καλώς ήρθατε. Αυτό το event το κάνουμε σε συνεργασία με το Αεροδρόμιο Αθηνών. Ένα από τα κύρια θέματα τα οποία θα θέλαμε ουσιαστικά να αναφερθούμε είναι το ξεκίνημα των seasonal flights που έχουμε για Μαλντίβες, Σαββάνα και Μαουρίσιους. Είμαστε μέσα στους 4-5 που ουσιαστικά κάνουν πολύ ψηλό contribution στις πωλήσεις αυτών των πτήσεων. Και σας ευχαριστώ και πάλι. Alitalia Connect. Είναι ένας νεοτερισμός που πραγματικά θα μας περάσει σε διαφορετικό επίπεδο σε ό,τι αφορά τις πωλήσεις.